πάμε, ξεκινάμε. Ξεκινάμε την τεχνική μας ανάλυση του σημερινού παιχνιδιού. Βλέπουμε εδώ πώς προσέγγισε η ανόρθωση. Πάντα είναι ψηλά, με στόχο να πρεσάρει. Στην αρχή είδαμε ότι ήταν πολύ κεντρικά ο Ναμ και ο Ντραγκομίρ, με να μην μπορούν να πάρουν μπάλα οι δύο αμυντικοί μέσοι της ομάδας της Πάφου. Βλέπουμε πώς έκλειναν ο Καστέλ και ο Περέα τους δύο αμυντικούς μέσους. Ανέβαινε και ψηλά ο Μιχάλης Ιωάννου. Έρχεται στα αρχικά στάδια σε ένα μέσο διάστημα, λίγο πιο πίσω ο Ζάιρο μαζί με ο Τάνκοβιτ και ο Γκβίτα. Μακρινή μεταβίβαση με στόχο τον Κοντρέρα. Σαν μπορούσε φυσικά και σε κάθε τη μεταβίβαση, επειδή υπήρχε μια απόσταση εκεί που κινήθηκαν οι δύο ποδοσφαιριστές της Πάφου. Είναι η πρώτη καλή προϋπόθεση της Πάφου εδώ με τον Κοντρέρα. Μόλις χάθηκε η μπάλα, γρήγορη μετάβαση από τους ποδοσφαιριστές της Πάφου. Κέρδισαν την μπάλα από τον Τσουνέ, κάθετη στον Κοντρέρα και πολύ σωστή αντίδραση του Αρμπολέδα. Από πλευράς Πάφου, είδαμε μια καλή Πάφου στο πρώτο ημίχρονο. Ένα πολύ καλό συντονισμένο pressing. Είχε ένταση το pressing. Βλέπουμε εδώ να το ζητά συνεχώς ο κύριος Καρσέδο, με αποτέλεσμα συνεχώς μακρινές μεταβιβάσεις από πλευράς ανόρθωση. Βλέπουμε την πολύ όμορφη κίνηση του Έλτερ Φερέιρα προς τον κενό χώρο. Συνεργάστηκε με τον Καστέλ και ήταν επίσης, είμαστε μόλις στο έκτο λεπτό, μια προϋπόθεση που δημιουργήθηκε, η ανόρθωση που δυσκολεύτηκε αρκετά στο πρώτο ημίχρονο. Πολύ καλές και επιστροφές και πολύ στενό το μαρκάρισμα στο Τσίκο Μπάντζα. Από πλευρά των ποδοσφαιριστών της Πάφου είδαμε πόσο γρήγορα από ένα ψηλό pressing επέστρεψαν όλοι στο τελευταίο 1/3. Στη συνέχεια βλέπω τον Νάπουνα που κινείται πλέον, επειδή δεν μπορούσαν να πάρουν μπάλα στον κεντρικό διάδρομο οι δύο αμυντικοί μέσοι, και πλέον ο Ναμ τον βλέπουμε να κινείται λίγο πιο δεξιά στο χώρο του δεξιού ακραίου αμυντικού. Εδώ πώς συνεργάστηκε με τον Ικόκο, και ο Ικόκο κάθε την κίνηση του Μπρούνο Φιλίπε στην πλάτη του Κορέα στον κενό χώρο, και ο Κοντρέρας να χάνει μια πολύ καλή ευκαιρία για την ομάδα της Πάφου. Στον αφορά την Πάφο, είναι μια φάση που την αναλύσαμε και όλη τη διάρκεια του αγώνα, τη συγκεκριμένη. Βλέπουμε το συντονισμένο pressing, οι πολύ καλές αποστάσεις που είχαν οι ποδοσφαιριστές του Καρσέου στο πρώτο ημίχρονο, την πίεση που εξασκούσαν. Από πλευράς ανόρθωση έκλεινε και ο Έλτερο Φερέιρα προς τον κεντρικό διάδρομο να δημιουργήσει ένα τετράγωνο. Αλλά βλέπουμε τις αποστάσεις κάτω από 24 μέτρα από πλευράς Πάφου που δυσκόλεψε πολύ το δημιουργικό κομμάτι της ομάδας της ανόρθωσης του κύριου Γκαϊέχο στο πρώτο ημίχρονο. Προσπάθησαν, επειδή δεν μπορούσαν, βλέπουμε πώς μετατοπίζονταν η ομάδα της Πάφου, να κλείσει τους χώρους. Γρήγορες αλλαγές παιχνιδιού με στόχο τον Τσίκο. Αλλά θα δούμε αυτή εδώ τη φάση πώς παίρνει την μπάλα ο Τσίκο και αμέσως τρεις ποδοσφαιριστές, η Κόκο, Ναμ και Μπρούνο, στο μαρκάρισμα. Σε περίπτωση που περάσει ένα ποδοσφαιριστή, υπάρχουν και άλλοι λοκαλύψεις. Και ο Μπρούνο ανασταλτικά έκανε ένα πολύ καλό παιχνίδι. Πρέπει να το αναφέρουμε στο ανασταλτικό κομμάτι του Μπρούνο, κυρίως στο πρώτο ημίχρονο. Και μόλις κερδίσει την μπάλα, η Πάφος έχει την ταχύτητα, έχει τους ποδοσφαιριστές, έχει την ποιότητα για να δημιουργήσει προβλήματα στην αντίπαλη ομάδα. Όπως εδώ μαζί με ένα σουτ του Ντράγκομιρ στο 21ο λεπτό, που ήταν και η πρώτη τελική ευκαιρία, καθαρή τελική ευκαιρία στο 21ο λεπτό. Συνεχίστηκε αυτό το pressing από τους ποδοσφαιριστές του Καρσέδο. Βλέπουμε εδώ ξανά δυσκολεύεται η ανόρθωση μακρινή με στόχο τον Καστέλη. Γρήγορες επιστροφές πως κέρδιζαν την μπάλα οι ποδοσφαιριστές της Πάφου και ξανακέρδισαν ένα φάουλ στο μισό του αντιπάλου. Περνάμε στο δεύτερο ημίχρονο. Δεν άλλαξε η προσέγγιση από τον κύριο Καρσέδο. Ήταν και μπροστά στο σκορ, δεν έκανε αλλαγές. Η ανόρθωση αλλάξε το σχηματισμό σε 4-4-2. Συνεχίστηκε αυτό το ψηλό pressing από πλευράς Πάφου με Ζάιρο και Κοντρέρας μπροστά. Με αποτέλεσμα ξανά μακρινή μεταβίβαση, πλέον αγωνίζονταν με δύο επιθετικούς η ομάδα της ανόρθωσης, με τον Γκασάμα και τον Καστέλ. Και βλέπουμε εδώ πώς δυσκολεύτηκε στα αρχικά στάδια. Μέχρι να περάσουμε στο 53ο λεπτό, η κίνηση του κύριου Γκαϊέχο, την αλλαγή του Έλτερ Φερέιρα, να βγει εκτός, να μπει ο Γκασάμα, να περάσει μπροστά με τον Καστέλ, ο Περέα να μεταφερθεί στο αριστερό άκρο. Ένας ποδοσφαιριστής που μπορεί να αγωνιστεί σε ένα πιο ελεύθερο ρόλο, μπορεί να αγωνιστεί στα άκρα. Έχει μια τάση να συγκλίνει πολύ προς τον κεντρικό διάδρομο, να δημιουργείται ο χώρος για τον αριστερό ακραίο αμυντικό, τον Κορέα, όπως εδώ, και να προσπαθούν συνεχώς να μεταφέρουν την μπάλα μέσα στην περιοχή στους δύο επιθετικούς. Με σέντρες κέρδισαν και την δεύτερη μπάλα. Ξανά η μπάλα στον Κορέα, πέρασε τον Τάνκοβιτς. Σέντρα στο 2-1-2-2. Πόσο σημαντικό είναι και ο Τσίκο ακόμα μαζί με τον Μποσκάι. Βλέπουμε ότι δεν υπάρχει υπεραριθμία από πλευράς Πάφου. Ναι, Νεκτάρη. Και το βαρκάρισμα του πάνω στον Γκασάμα πρέπει να δούμε. Εδώ τον είναι, ο Κοντά. Τον έχει, αλλά κοιτάξτε την κίνηση που κάνει. Ο Καστέλ σκοράρει όμως. Ο Καστέλ. Αλλά πέρασε μπάλα όμως. Έχει ευθύνη. Είναι ένας εναντίον ενός.
Έχει ευθύνη ο Γκβίτα στο μαρκάρισμα. Θα το δούμε και στη συνέχεια εδώ. Όπως είναι στο μαρκάρισμα, βλέπουμε εδώ την απόσταση που έχει. Δεν παίρνει την εσωτερική. Να πάρει την εσωτερική. Θα το πάρουμε λίγο πίσω. Και ο Μπολτά, αν παίρνει την εσωτερική, δεν πήγαινε να παλέψει τόσο πολύ. Θα κέρδισε το πρώτο κεφάλι. Θα διώχνει την μπάλα. Αλλά και στη συνέχεια και οι δύο κεντρικοί αμυντικοί της ΠΑΦΟ, πόσο σημαντικό ήταν να έχει να αντιμετωπίσει τέτοιους επιθετικούς. Πήρε την εσωτερική ο Καστέλ 1-1 στο 53ο λεπτό για την ομάδα της Ανόρθωσης. 10 λεπτά αργότερα ήρθε και το δεύτερο τέρμα. Μια κίνηση ξανά του Περέα εσωτερικά. Μεταείβασε την μπάλα στο Τσίκο. Οι δύο επιθετικοί μαζί με τους δύο κεντρικούς αμυντικούς, με αποτέλεσμα να μείνει και ο Μποσκά εκτεθειμένος λίγο στο 1-1-2-1, ενώ στο πρώτο ημίχρονο είδαμε διπλά-τριπλά μαρκαρίσματα στον Τσίκο. Σύγκλινε εσωτερικά, έκανε το σούτ με λίγη δόση τύχη, συμπάλα έφτασε στον Κασάμα, κόνταρα στον Τράγκομιρ. 2-1 η ομάδα της Ανόρθωσης. Και στη συνέχεια περνάμε στο 80 λεπτό, υπήρχαν και 10 λεπτά καθυστερήσεων. Με 10 ποδοσφαιριστές πλέον η ομάδα της Ανόρθωσης άλλαξε η εικόνα. Είναι φυσιολογικό. Οπισθοχώρησε σε ένα σχηματισμό 4-4-1. Είχε την μπάλα η ομάδα της ΠΑΦΟ να γεροφέρνει από μια πλευρά στην άλλη. Ο Τάνκοβιτς να συγκλίνει εσωτερικά. Με υπομονή. Είχε υπομονή όμως η ΠΑΦΟ στο παιχνίδι της. Βλέπουμε εδώ να μείνεται χαμηλά η ομάδα της Ανόρθωσης. Πώς ξεκίνησε από την αριστερή πλευρά να μεταφερθεί μπάλα δεξιά, σε αυτό που μας έχει αναφέρει και ο κύριος Κασέδο με την είσοδο του Τζάσα στον αγωνιστικό χώρο. Ένας ποδοσφαιριστής που έχει αυτή την ικανότητα να πάει στο ένας εναντίον ενός. Αλλά επίσης, επειδή ο κύριος Κασέδο, τον άκουγα στη δημοσιογραφική που αναφέρθηκε σε ότι είμαστε τυχεροί. Εγώ θα διαφωνήσω μαζί του, επειδή το επιδίωξε η ΠΑΦΟ. Όταν βάζει. Πέντε ποδοσφαιριστές. Δεν είναι μόνο αυτή η φάση. Θα δούμε και άλλες στη συνέχεια. Κοιτάξτε την Ανόρθωση όμως. Η Ανόρθωση θέλει να κρατήσει το σκορ σε αυτό το παιχνίδι. Γι' αυτό λέω είναι η κοκκινή, είναι οι στιγμές, αλλά αυτό είναι ανευθυνόητο. Είναι 5-5 μέσα στην περιοχή. Είναι 5-5. Βλέπουμε εδώ. Εδώ ο Χρυσοστόμου, εδώ συγκεκριμένα, ο Τσιουνέ, πρέπει να έρχει και υπάρχει καλύτερη επικοινωνία. Όλοι βλέπουν την μπάλα. Δεν ασχολούνται καθόλου με τους ποδοσφαιριστές, τα μαρκάρισμα μέσα στην περιοχή. Ο Τσιουνέ θα έπρεπε να ήταν λίγο πιο πίσω, στο σημείο του πέναλτι. Ο Χρυσοστόμου να έρθει πίσω. Ο ποδοσφαιριστής, ο Γουαγής, να έρθει αυτό στην κάλυψη, στο μαρκάρισμα. Θα γίνει σέντρα, αλλά στην περιοχή. Dealing with crossing. Είναι ολόκληρες προβλητικές μονάδες. Και βλέπουμε εδώ η ΠΑΦΟ να προσπαθεί από τα άκρα και θα δούμε τον Κολντά συνεχώς να είναι μέσα στην περιοχή της ομάδας της Ανόρθωσης. Ήταν οδηγίες από τον κύριο Καρσέδο, όπως η φάση εδώ που δημιουργήθηκε στο 81ο λεπτό για την ομάδα της ΠΑΦΟ. Η ίδια εικόνα και στη συνέχεια βλέπουμε την Ανόρθωση να πισωχωρεί αμέσως πίσω. Γρήγορη αλλαγή παιχνιδιού από πλευράς ΠΑΦΟ. Εδώ είναι ξεκάθαρο πώς προσπαθεί να κλείσει τον κεντρικό διάδρομο. Εξαιρετική και η κίνηση του Τάνκοβιτς στον κενό το χώρο. Και ξανά βλέπουμε εδώ πέντε ποδοσφαιριστές της ΠΑΦΟ μέσα στην περιοχή της Ανόρθωσης. Τζάτζα, Γκολντάρ, Βαρακάρης, Ζάιρο και Ρους. Και έχασε μια πολύ μεγάλη ευκαιρία ο Ζάιρος. Είμαστε στο 23ο λεπτό. Βαλακάρι να σεντράρει, να προσπαθεί κυρίως από τα άκρα η ομάδα της ΠΑΦΟ. Και είναι εδώ η ευκαιρία με τον Γκολντάρ. Ξανά πέντε ποδοσφαιριστές. Ακόμη και ο Γκβίτα. Βλέπουμε και τους δύο κεντρικούς αμυντικούς της ομάδας της ΠΑΦΟ να παίρνουν θέση μέσα στην περιοχή. Ήταν οδηγίες, δημιούργησε εδώ ακόμη μια πολύ μεγάλη ευκαιρία η ΠΑΦΟΣ με την κεφαλιά του Γκολντάρ. Ο Γκβίτα και ο Τάνκοβιτς έβαζαν γκολ μόνοι τους σε αυτή τη φάση. Είχε θέματα η Ανόρθωση όσον αφορά την ανασταλτική λειτουργία στις σέντρες. Βλέπουμε ότι έχασαν λίγο τη συγκέντρωση, αλλά ήταν και μπροστά στο σκορ. Θα έπρεπε να υπήρχε. Και πολλές φάσεις ο Αρπολέδα. Καλύτερη επικοινωνία. Και περνάμε στη φάση του 104ου λεπτού. Μιλούμε έναν ημίχρονο παράταση. Είναι αρκετά κουραστικό το ποδοσφαιρί, αλλά κοιτάξτε την εξαιρετική. Θα το πάρω λίγο πίσω. Κοιτάξτε την κίνηση του Τζάζα. Έρχεται ο Τζάζα, παίρνει τον Μινάντονίου και φεύγει και ζητάει στον κενό χώρο. Εξαιρετική κίνηση του Τζάζα. Μετέφερε την μπάλα ξανά. Δύο επιθετικού. Βλέπουμε Ζάιρο και Γκολντάρ των κεντρικών αμυντικών. Αμέσως σέντρα, άφησε την μπάλα να περάσει κάτω από τα πόδια του ο Ζάιρο. Το κάνει αρκετά συχνά. Αλλά δεν είναι μόνο ότι σκοράρει ο Γκολντάρ. Δέστε τη φάση. Είμαστε στο 14ο λεπτό καθυστερήσεων και η ΠΑΦΟΣ έχει 5 ποδοσφαιριστές, 6 ποδοσφαιριστές μέσα στην περιοχή. Και ακόμη μια φορά σε αυτό που έχει πολύ σωστά αναφέρει ο Νεφτάρος, δέστε την αμυντική συμπεριφορά σε περίπτωση που δεν βρει την μπάλα ο Γκολντάρ. Δέστε τι γίνεται μέσα στην περιοχή, πώς αμήνεται η ομάδα της Ανόρθωσης σε ένα παιχνίδι που είναι με 10 ποδοσφαιριστές. Είναι στο 2-2. Είναι στο 2-2. Αλλά βλέπουμε ότι. Παίζει στη χρονιά ολόκληρη. Παίζει στη χρονιά ολόκληρη. Αν το πάρουμε λίγο πίσω, βλέπω από εδώ τη φάση πώς είναι τοποθετημένη.
Δεν μαρκάρουν. Γενικά δεν μαρκάρει κανείς ποδοσφαιριστής. Απογοητεύτηκαν, ήρθε το γρήγορο τέρμα. Υπήρχε και μια νευρικότητα μπορεί με το πέναλτι, αλλά υπάρχουν και εσωτερικοί κανονισμοί. Από τη στιγμή που δεν πατούσε ο Αρμπολέδα ένα πόδι πάνω στη γραμμή, έπρεπε να δοθεί επανάληψη. Και είναι ξεκάθαρο σε αυτή εδώ τη φάση, την ώρα που σουτάρει ο Κολντάρο, ότι Πάφος το επιδίωξε με 6 ποδοσφαιριστές και ήρθε αυτό το πολύ όμορφο αλλά center for του Κολντάρ με μια επαφή που έστειλε την μπάλα στα δίχτυα και χάρη σε αυτό το πολύτιμο τρίποντο για την ομάδα της Πάφου και στο ψυχολογικό κομμάτι αλλά και στο βαθμολογικό.